But in the daytime, it's very flourishing. It's very nice shops and quite cheap restaurants and cafes also. Just past the bridge and go follow 5 minutes more. You come to the square, and that area is quite interesting. I had my office there for 10 years, so I don't think it's dangerous, but many people say it's dangerous to be there. So I don't. At night? At night. Okay. Some, we came from this, some shooting at some. You are used to it. Yes. Ναι, εγώ έτσι πως κάθομαι. Κοίτα αυτό εδώ ρε φίλε και... With the white building, with this, what do you call them in English? Columns, yes. Columns. That is the area for the street food. Okay. Inside there, in the basement, there is a lot of small cafes where you can pick what you like and you can sit together. I will recommend to try that. Today Then you can come and walk here and go up here, or you can take the parallel street also, which also is quite a nice street, really. Μένουμε εμείς. Ευθεία. Δηλαδή στο χάρτη κάπου... Το χάρτη τώρα... Οκ, εντάξει, κάπου εδώ πάνω. Είμαστε εδώ πέρα. Α, τέλεια. Κύριε Φώστερ, το είναι γραμμένο. Inception to Inception. Το μαγαζί. Από εδώ πάμε προς το λιμάνι. Από εδώ ήρθαμε. Ναι, γιατί ήταν το μαγαζί που είχε το φωτάκι και λέγε δεν έχει κόσμο. Ουρανούς μόνο. Ουρανούς.
σχολείο, τα φένα. Ναι. Να προτείνω κάτι. Θέλετε να πάμε τώρα στο πάρκο που είναι μέρα? Τώρα θα πάμε στο πάρκο. Δίπλα είναι το όπερα. Δίπλα είναι. Και θα το πάρουμε. Θα γυρίσουμε και θα το πάρουμε. Δεν έχω πρόβλημα. Μία είναι νωρίς δηλαδή. Μπορούμε να πάμε στην όπερα. Πεινάτε από τώρα για μεσημέρι. Όπερα πάει παρκό. Ωραία. Προτιμάτε να πάτε πρώτα εδώ πέρα πρώτοι όλοι. Αφού είναι δίπλα. Ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Εκτός αν Είναι μέρα. Γυρνάμε και γυρνάμε και το... Έχουμε πριν. Υπάρχει παρόμοιο πρόγραμμα. Πάρ' την τσάντα. Πάρε και την κρύτα. Βγάλε και το μπουφάν. Βγάλε και το μπουφάν. Και την μπλούζα. Κάτσε και στο πλάι. Κάτσε και να βάλεις τα πόδια στο πάνω. Κάλε. Ναι. Μίλιες κορώνες, θα σου δείξει. Ω καλέ. Ούτε για να συστενόμουν. Καθαρά φαίνεται πάλι. Το έκανα, αλλά αν δεν ήταν κάποιο καθαρό. 100 ευρώ το κάνω κι εγώ. Καλέ. Σου πω και για 20. Αλλά δεν είναι και σαν το μοιρά βέβαια. Όντως. Με επιδείξεις. Επιδείξεις, έτσι κυνηγάμε μετά. Δεν έχουμε. Λες απλή. Δεν βρώμικα εδώ πέρα. Έχω τις άλλες Πειραιά, τι είναι. Είναι πολλά καράβια. Ότι πας γδύθηκε. Θέλω το φώτι που την τράσελο, άντρες επειδή με ξέρει. Επειδή με ξέρει, λέει ικανό με είχε. Καλά, ναι, δεν είναι. Τι λες ρε, δεν το βλέπεις εδώ. Κοντάρος δεν θα βγει. Αν θα πάω από εδώ και θα κολλήσω από το τέχει εκεί. Αλλά δεν έχει πρόσωπο, είναι παραπάνω από 1000 χώρα, οπότε άστο. Το πρόσωπο παραπάνω. Εκεί είναι ρηχά, ξέρεις. Δεν λέει το άλλο βάζουμε εδώ στο μάτι. Να δηλωθεί αυτό. Βοηθός ο Παρατέρ και με καπάνε. Ευχαριστώ. Προνούς. Χαιρετώ. Πρώτη μέρα, είμαστε στο Όσλο, διμερείς σχέσεις από το πρόγραμμα Active Citizen Fund, υποστηριζόμενο από το Ίδρυμα Ποδοσάκη. Πρώτη μέρα ξεκινάει με πολιτιστική ξενάγηση εδώ πέρα στην πόλη του Όσλο, χαλαρό πρόγραμμα και ας δούμε πώς ξεκινάμε. Hi, Φώτης Κίαρ. Λοιπόν, στο Όσλο, παιδιά, πρώτη μέρα είναι τέλεια. Περνάμε πολύ καλά. Μόλις αποχαιρετήσαμε τον partner, τον συνεργάτη, τον κύριο Στούρλα. Μας έκανε μια μίνι περιήγηση στην πόλη. Συζητήσαμε για το πρόγραμμα, τι θα έχουμε τις επόμενες μέρες, ξεναγήσεις, κάποια study trips, κάποιες συναντήσεις με κάποιους οργανισμούς που θα κάνουμε κάποια discussion, κάποιες ανταλλαγές καλών πρακτικών και γνώσεων. Και είμαστε πέρα και περνάμε πολύ ωραία. Ας δούμε τους συμμετέχοντες. Πάμε. Γεια σας, είμαι η Τάτη, είμαι φοιτήτρια κοινωνιολογίας και βρισκόμαστε εδώ πέρα πρώτη μέρα στο Όσλο.
Ακολουθεί ένα πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Ανυπομονώ να δούμε και τα μουσεία και το τι έχει να προσφέρει η χώρα. Και αυτό. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης. Είμαστε στο πρόγραμμα διμερών σχέσεων της Προνούς και σκοπός του προγράμματος για αυτές τις επόμενες μέρες είναι το να μάθουμε το πώς λειτουργεί ένα κοινωνικό κράτος στο κομμάτι της εκπαίδευσης. Γεια, εγώ είμαι η Νεκταρία. Ταξιδεύω από τη Μυτιλήνη όπου και σπουδάζω εκεί ωκεανογραφία και έχουμε έρθει στο Όσλο. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα και ανυπομονώ να δούμε τα διάφορα μέρη και τα μουσεία και ευχαριστούμε και το Προνούς που μας δίνει αυτή την ευκαιρία να δούμε να μάθουμε πράγματα για τον πολιτισμό και να δούμε όμορφα μέρη. Ωραία, χαίρετε και από μένα. Εγώ είμαι η Αλίκη, έρχομαι από το Ηράκλειο της Κρήτης και σήμερα, όπως είπε και η Νεκταρία, είναι η πρώτη μέρα εδώ και μας έχει αφήσει μια πολύ ωραία αίσθηση γενικά η πόλη. Όπως έχει προαναφερθεί, έχουμε δει και τον συνεργάτη, μας είπε τι θα κάνουμε τις υπόλοιπες ημέρες και σήμερα είναι κάπως πιο χαλαρή ημέρα για να δούμε τα αξιοθέατα και περιμένουμε να δούμε πώς θα είναι μετέπειτα όλο το πρόγραμμα και ανυπομονούμε. Καλησπέρα και από εμάς, βρισκόμαστε στην όπερα του Όσλο και έχουμε έρθει εδώ ένα πενθήμερο ταξίδι για να μάθουμε και τους οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ είμαι ο Γρηγόρης. Έχουμε έρθει να μιλήσουμε με φορείς κοινοτικούς και κομματικούς. Είναι ο Γρηγόρης Τιαδής, είμαι ο Κοσμάς Χάλαρης. Βρισκόμαστε, όπως είπε, στο Όσλο και συγκεκριμένα τώρα εδώ είναι δίπλα στο Μέγαρο της Όπερας. Είμαστε συμφοιτητές τεταρτοετής στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Διεθνών Σχέσεων του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Θα κάτσουμε εδώ ένα πενθήμερο να δούμε το Όσλο και να μιλήσουμε, όπως θα είπαμε, με τους φορείς. Μια ωραία εμπειρία, μόνο από το Προνούς αυτά. Και αυτό, πάμε μπροστά. Vamos. Καλημέρα, είμαι η Αργυρό, είμαι από τη Χαλκίδα και έρχομαι από το τμήμα της ωκεανογραφίας από τη Μυτιλήνη, όπου είμαι και απόφοιτη. Με το Προνούς και το πρόγραμμα είναι ευκαιρία να δούμε την Νορβηγία και την πόλη του Όσλο, αλλά και να περιηγηθούμε στην πόλη και να γνωρίσουμε μέσω του προγράμματος, να εκπαιδευτούμε και να γνωρίσουμε τα ευρωπαϊκά πρότυπα και φορείς. Γεια και από μένα, είμαι ο Φώτης, είμαι ένας από τους ιδρυτές της Προνούς Άμχερ, της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας και είμαστε εδώ πέρα στο πλαίσιο των διμερών σχέσεων με έναν οργανισμό από την Νορβηγία, με τον κύριο Στούρλα, με έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό εκπαίδευσης για νέους. Θα κάνουμε διάφορες δράσεις, θα επισκεφτούμε διάφορους οργανισμούς, πολιτικούς φορείς κλπ. Με σκοπό να εκπαιδευτούμε πάνω σε κομμάτι της δημοκρατίας και στο πώς λειτουργεί το νορβηγικό σύστημα με βάση τα κοινά. Το πρόγραμμα είναι από την πρόσκληση των EEA Grants και συγκεκριμένα υλοποιείται από το Ίδρυμα Ποδοσάκη του Solidarity Now στην πρόσκληση Active Citizen Fund.
Πολύ όμορφο. Καμένο Πανάστος. Εγώ δεν ξέρω τι είναι. Λέει ότι όλοι αυτοί που βλέπουμε στην διαδρομή αγωνίζονται για να ανέβουν και να φτάσουν στο εκεί. Εγώ νομίζω να αναφέρεται στη στήλη. Στη στήλη που άμα τους δεις αυτούς εκεί πάνω στη στήλη παλεύουν. Ναι, αλλά το βαθύτερο να είναι αυτό. Ότι εν τέλει θα Πρέπει όλο να έχουν βαθύτερο. Είναι ένα παραστάσεις έτσι πολύ έντονο. Αυτά που θα δώσω. Όσο βέβαια το βλέπω μέσα στις λογικές και δαχτυάδες. Εκεί παιδιά ο λόγος είναι ότι εκεί ο λόγος είναι τα πλούτα τα ιακριτήρια. Είναι για έτσι. Ναι, πάμε εκεί. Να κατέβουμε από κάτω.
Τάτε και είμαστε εδώ πέρα στο Όσλο της Νορβηγίας με τον Προνούς. Έχουμε έρθει για καφέ. Πολύ μύντο καφέ. Πολύ ωραίο το μπισκότο. 7 out of 10 Uhrenmeier. Πώς το περνάς έως τώρα? Πολύ καλά, πάρα πολύ ωραία, μ' αρέσει. Πάρα πολύ ανοιχτός χώρος, πάρα πολύ όμορφα. Απλά ανυπομονώ να δω τι θα κάνει συνέχεια. Αυτό. Περνάμε απέναντι. Αυτό μας είπε αυτή. Πρέπει να είναι και ένα πορτοκαλί κάτι. Τώρα από εδώ περνάμε. Όχι. Έχει πολλά τέτοια, ωραίο. Πάμε. Για κάτσε να το πάρω αυτό. Ωραίο, Τι είναι αυτή η εκκλησία? Α, καθεδρικός ναός Όσλο. Είναι παλιό αυτό. Πολύ παλιό. Δεν κάνω λάθος. Ναι. Για να το ξανακάνω. Όχι, εκεί που λέει exchange. Ναι, κάτσε. Ναι, εκεί είναι. Sorry. Ρία. Τι είναι κλειστά? Αφού λέει we are open. Δεν βλέπω κανένα να είναι. Κάτσε αυτό. Α, pool. Προς τα έξω. Ναι. Thank you. How many coronas? Okay. Yes. Να θέλει και ταυτότητα. This? ID? Σου χρεώνει κάτι. Σου χρεώνει κάτι από την κατάλαβα. Ναι ρε, έχει μια κράτηση σίγουρα. Halaris, Kosmas Halaris. Chris. This is my first name, the over Halaris. CH this. This is my surname. Kosmas. Kosmas. K-O-S me. Okay. Here. Ah, here. Okay. Είναι Vikings. Vikings και κόη, τι ψάρι είναι αυτό. Έχει μουστάκια. Με γελάσω. Με τις φράουλες. Ναι. Πάω να πάρω και ένα μήλο. Εγώ σου βλέπω ψωμιά. Το πατζάρι του. Γεια σας. Α, βίντεο είναι. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Γενικότερα τα φρούτα είναι πολύ αγνά. Και σούσια.
Κοίτας όλα μου, δεν έχει ζούσει εδώ. Είναι κάτι. Ατομικό, ναι, θέλω δύο ατομικά θέλω εδώ. Στην Νορβηγία δεν έχουν φρούτα. Δεν έχουν, ψάρια. Και φράουλες που πήραμε και που είχαν. Α, πήρατε τους φράουλες. 15 ευρώ, το ένα τέτοιο μικρό. Τι 15 ευρώ, Φρέκ, λογαριασμό. 15 ευρώ σημαίνει... Όπα, κάτσε. Αυτό έχει 6-7. Αυτό δεν είναι καλά, ρε. Υπάρχουν πότε μεγέθους πολύ γαμάτο εδώ. Κάτσε, 6-7 ευρώ για πόση ποσότητα. Δεν είχε παιδιά φρούτα, είχε κάτι τύπου μήλο ρε παιδιά. Δεν είδα μήλο πουθενά. Μπανάνες πουθενά. Α, είχε κομμένα να λέγει τέτοια, δεν ξέρω. Αλλά πήρα μουσλι για το πρωί. Μουσλι μεγάλα. Κοιτάξτε, έχει ψάρι. Πάντα το βρίσκω. Ψάρι και το ψάρικο, το 200 κορώνες που είναι το ψάρικο σαν να λέμε. Και τα 10 ευρώ τα Ωραία. Από που κρατάς τρεις. Ναι, πάρα. Θα πάρουμε κι εμείς τόσοι άνθρωποι. Ξέρεις τι, θα κάνουμε. Θα το πάμε τράβο, όποτε θα κουραστώ. Ναι. Άμα κουραστεί το πάρεις, το πάρουμε και το πάμε μαζί. Δεν θα τίποτα. Πάμε. Εδώ παιδιά. Περίμενε. Α, ναι, δεν πάμε. Γιατί δεν πρώτα. Συγγνώμη, δεν πάμε. Να σου κάνουμε 360. Ωραία. Δεν ξέρω αν είναι έτσι. Εγώ τα πέφτω, ας πούμε, ότι είχαν ωραία ή χάλια. Ένα χειμώνα πάρουμε το σπότ. Είναι ωραίο σου. Αν πάρεις τα έγκατα. Θα το αφήσουμε να ξεμυρίσει παιδιά τώρα. Έπρεπε να το αφήσουμε τώρα. Όχι, παιδιά, έχουμε πράγματα. Έχει βράχα. Ναι, αλλά... Όχι, ούτε μια ώρα. Θα κάτσουμε μέσα. Τι είναι, ποια είναι η οδηγία? Δεν μπορώ να πιάσει πράγματα. Δεν μπορώ να πιάσω. Πάλι μυρίζει. Ωραία, ανοίγουμε. Εντάξει, μυρίζει λιγότερο. Ρε, τραβήξτε λίγο τις κουρτίνες που μπαίνει ο αέρας, γιατί όταν με την κουρτίνα... Δεν είχαμε καν ανοιχτά ρε, τι να μπαίνει αέρας. Παιδιά, είναι πράγματα, δεν γίνεται να μυρίσει ψαρίλα το hostel. Τι λένε. Να βάλω το mute. Πού πάμε τώρα? Να τα κρατήσουμε λίγο πίσω και... Κάτι άλλη ώρα θα πάμε. Ακόμα εδώ είναι. Και ανοίγει και βγαίνει ο πειρατής. Εγώ είμαι λαγός. This program is funded by the EA grants. The Active Citizen Fund is the local branch in Greece, run by Institute Polosaki and NGO. This program now is ending. It's like Erasmus, you found in a way, and helps NGOs and groups to develop programs that involve society, either disabilities, either more social, more health, or more young people exchanges. And this is a small program. On the democratic participation and decision making, youth involvement in Oslo, Norway, how do we do active citizenship? What about the Nordic concepts of adult learning? What is special with that? And also a little bit about the local context in Oslo. My name is Sandra Tenut. It's a Swiss name because I'm also from Switzerland and I'm a part of the central board, the central committee of AOF. We have 4 board groups, local groups, Yeah. who are in charge of specific parts of the city. My name is, like I said, Marte Oraug Skotra is my full name. Lots of Norwegian letters in there. The next thing is Uninfo. Should we take the round first, or should we? Maybe that's a good You want to idea. see the entire office? Yeah. Like Yeah. a little tour. Yes. I would love to. Free walking tour. I have the umbrella. So this is our largest meeting room. We call that the
stort møterom, and it's like large. We have now actually found up some new names, but I can't not remember them right now. Yeah. I think it will be called the garden or something. And then we have like two small office or quiet rooms. If some organizations rent for the weekends, they often like to have that for a quiet room if someone needs to take a break. Psychotherapy? Yeah. Like a nap. Yeah. And also someone use that for to pray and stuff. To pray and stuff, okay. Okay, good. So it's possible. This is the smallest we have. So our goal here was actually to have like a room that you could do more with. So we have like board games and etc. So here you can, it's not that much, but not where they are now. But here it should be like board games and stuff. So like if our organization wants to eat pizza and play some games, they could come here. And the room you were in last night, it's like the medium, we call it, and it's also a conference room where we have all the board meetings and stuff, and also it's like technology there, so you can have like these digital meetings. And then we also have like a small conversation room here. If we have some conversations here, we will take like rock space. We can take it here in like a more quiet area. Okay. In here is where all the employees are working. So this is our office. Hello. Hello. So this is our office where we work or try to work. Or Nice to as we work. Yeah. So organized in a way you don't get like hard sliding or anything. Exactly, and that was one of our ideas when we structure everything. Yeah, that you should feel like you are coming home to someone, not that you go into like a light office where it feels like go to the doctor or anything. Yeah, exactly. Work is fun together and we So they just give us money and we are doing what we want. So this is the map we create each year. Yeah. So this is for Oslo, and all the other maps you saw out there is from other cities around the world. A cheap restaurant in the Gröndal area. Yeah. Okay, then. Okay. Pakistani food or Indian something. Yes. Sorry? Unfortunately. Which is the best? Yes, in the map it shows that there are many food. Everything we do is a need that is come from the youth, an initiative from them. So that's kind of like the way we are organized. Okay. You must be from 14 till I think to be a part of UMAR, at least half of the members of the organizations have to be under 26. You are outside, you are the umbrella, so it's different. Yes, exactly. You help them for fun. Not always like that, always sometimes talk with the city council. Yes, exactly. Helping with the arrangements and events, maybe. Events. Okay. And they can also borrow these meeting rooms for free here. Okay. So we kind of facilitate for them to do their work within their organizations. This is something that we did, like it was a break activity, but it's very visual, so it's nice. So if everyone can just take 2 stickers, and then I have printed out here, so you can put 1 sticker here. What is the most important factor for a functioning organization? Steady funding or a place to be. You can vote like at one of those. And here, what should the government prioritize? Cheaper public transport tickets or more departures? So you can do this. You can vote, take 2 stickers. When you mean more departures for what? So should the bus go more often? Or you want so you want the bus to go like is more often.
Engelska åldersband. Snakket om det. And I think it's really important that youth participation should be fun as well. It should be fun. It's important and serious, but it's also fun. So if everyone can stand up over here. Over there, you totally disagree. I totally agree. And then there's a line, it's like a gradient line. Vacation in Norway is better than in Greece. So agree and disagree. Why do you place yourself here? I disagree. Yeah, why? Because Greece has amazing beaches and I'm in the sea, the ocean. It's an all day, everyday party. Beer costs €3. So I'm on the disagree side. Yeah. And why do you place yourself in the middle? It's my first time here and I like it a lot because I also wanted to see Aurora Borealis, so also during the winter it has snow and you have very beautiful buildings. I'm impressed. During the day I'm just like clicking and taking photos. So no one is over there, but you will go over there. Yes, but Greece, it's Greece. So that's why I'm here. You think that the vacation in Norway is a lot better than in Greece? Yeah. Why? Have you been to Greece? It's too hot in Greece. It's too hot. It's too hot. Okay. I have to say that if holidays are summer holidays, I totally agree. I totally disagree. I totally disagree. If it's winter holidays, I'm going all the way there. Yeah, me too. Me too. The world is moving in a more positive direction. No. The world is moving in a more positive direction. So things are going better and better. In comparison with the past, you mean? Yes, I totally agree. It depends. Excuse me. Can I ask something? Yes, something. Okay, I will go. In what sections? Overall. This is an example because of how we can understand. we try to ask big questions and not too specific because then we can have it in the discussion. Because sometimes if you can change your mind during the discussion as well. Okay. So why did you place yourself here? Because everything is changing in a good way, but although there's obstacles, human rights, so okay, we are changed good, but not in the best way. My life will be better than my parents' life. Totally disagree, totally agree. No way. Or just better. Okay. You totally disagree. I think for me in my country, my parents lived a better life. We are the generation that grew up in the economic crisis, and now Greece there is no light for the future. I mean, the good years have passed in Greece, and now we have to get used to this. That Greece has stopped, has peaked, and now it just doesn't seem to go better. That's why we try through this UNG to make a better future in Greece, but it has very, very much work to get better. And you I totally disagree too, because 80s and 90s in Greece were two decades. The decade 80s is the decade that Greece goes into the development and European Union. And European Union raise up the political standard. And you, my friend over there? Yeah, I think the reason why I positioned myself here is since coming from a immigrant family at my father's side, they were struggling with not having the growth that I experienced when as a result really came true. Yeah, that's really nice. And the ones in the middle? Depends. Some are better, some are worse. So we'll see. Probably job will be difficult for sure, but from technology, health, it's way better.
and also means of traveling, communication with other people, like we're here. It was very, very difficult from my father or my mother back then. And also the society were quite closer, like more conservative. Yeah. So it's become better, but still. In some areas it's getting better, in some. Yeah. It's still no lag behind. And what areas are getting better since you are here in the middle? Well, I have more opportunities in life than my mother had and my grandmother had. And I'm lucky to be part of a family that is accepting, and they don't care. Like, in this generation, they don't really care. There is like still some issues, but we have so much like growth. Like, I can go out and I can be myself, and my mom is not gonna say anything to my dad. They couldn't do that. I am the first uni student in the family. I'm the first one that goes to university. Previously, we couldn't do that. Now we can. But there is still some things that we have to change. Some in the middle. Stella, old people are as concerned as us about social issues. Oh, Stella, you, my friend, you're alone over there. I'm alone up here. He's participating. Not yes, you. Stella, but can you say, why do you place yourself, you agree? Old people are as concerned. In Oslo, we have an action, an organization, or a big NGO called the Grandparents Actions. The Grandparents Climate Action. They meet every week outside the parliament, and they are quite many. They have a general secretary, and they are being in the first years it was only the mothers, the grandmothers climate action. Then some fathers, grandfathers also came to be together with them. So now it's grandparents action, green action. So quite many seniors are conscious about the climate changes. Do you think old people are aware of all types of social issues like housing and employment rate, things that not concern them directly? Do you think they are concerned about these issues? I will move over there now. Someone who wants to say something here? Yes? I would say that it really depends on the issue. Because my grandparents, they can care about like the climate and stuff like that directly affects them. But if you explain like the housing crisis or like the fact that the rent is so high right now, they would be like, whoa, because they've lived in the same house since the 80s that they bought on like low income salaries. So I would say that it's very different. It really depends on what issue it is. Still, like not only older people, but also young people, working people. Nobody knows everything about the issues, so they have the basics and they get influenced by the media. No matter they are like younger people like TikTok and Instagram, or older generation from television or radio. So it's so much about what information they gain and how they accept them or not. In Greece, as we said yesterday, you heard it to the other group. Television is appeared to manipulate the people to each political party interest. So it's the political party have a channel that supports it. No. Every political party for the government. Just the government, no. Not all. Most of the issues are not visible. So even if so it's issue with freedom of speech. It's not visible. No. What do you mean most of the issues aren't visible? So there's a social issue about, for example, Christ have acceptance of the refugees or immigrants, or no, it's not talked about. Social issues in general, right? Yeah. So, for example, that like the older generation, especially on the countryside, they don't get enough information. Yeah. So they don't get information on the countryside, like the old people in the countryside. They don't get information about, for example, issues. Yes. Actually, usually most of the older people, they are concerned only for the things that influence them, not for other social issues. But the young generation are more sensitive to each social issue, even if they are not influenced by that. If you are a person like this, and usually we see this in the young society, they want to solve a lot of social issues.
But the older guys usually they are concerned, okay, I'm not taking a lot of money as a retirement, what I have to do, but they don't care for other things because they have solved their issues, their social issues. And do you think that's a percent of old people that accept the fate of the country, so they don't want to be in the place to change anything, because it would not be change anything, so they don't δεν ασχολούνται. They give hope. Αυτό. Έχουν παρατήσει. They give hope. Γεια σας, ονομάζομαι Γκαϊφίλια Λίκη. Είμαι απόφοιτη του Τμήματος Ωκεανογραφίας και Θαλασσίων Βιοεπιστημών και κάτοχος του μεταπτυχιακού τίτλου Ολοκληρωμένη Διαχείριση Παράκτων Περιοχών. Σήμερα βρισκόμαστε στο τέλος του προγράμματος διημερών σχέσεων. Βρισκόμαστε στο Όσλο και μπορώ να πω ότι έχω μάθει αρκετά πράγματα για το σύστημα της Νορβηγίας και πώς λειτουργεί και που έχει πολύ μεγάλη διαφορά όλο αυτό με την Ελλάδα. Και ανυπομονώ να πάμε να δούμε αν μπορούμε να εφαρμόσουμε κάτι από όλα αυτά ή έστω να ενημερώσουμε τους πολίτες πίσω στη δικιά μας χώρα. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης, βρισκόμαστε στην Νορβηγία, στο πρόγραμμα Διμερών Σχέσεων της Πρόνους, με σκοπό να δούμε πώς λειτουργεί η Νορβηγία ως ένα δημοκρατικό κράτος και να μοιραστούμε τις καλές πρακτικές που θα μάθουμε εδώ πίσω στη δικιά μας χώρα. Γεια σας, ονομάζομαι Κοσμάς Χάλαρης. Μόλις φτάσαμε στο τέλος ενός προγράμματος διμερών σχέσεων από το Πρόνους. Ήμασταν εδώ στο Όσλο της Νορβηγίας και μιλήσαμε με διάφορες ΜΚΟ και οργανώσεις νέων κομμάτων και μη που αφορούσαν και μάθαμε πολλά πράγματα για το πώς λειτουργούν εδώ στην Νορβηγία και το σύστημα το δημοκρατικό και οι ΜΚΟ και οι πολίτες γενικά ποια είναι η κουλτούρα τους όσον αφορά η πολιτική κουλτούρα, η δημοκρατική συμμετοχή και το activation των πολιτών. Ήταν πολύ όμορφα. Θέλουμε να μεταφέρουμε αυτά που μάθαμε πίσω στην Ελλάδα. Ό,τι μπορέσαμε, ό,τι μπορεί να πραγματοποιηθεί στην Ελλάδα ή έστω να επιδιωχθεί να το μεταφέρουμε και γενικά ήταν μια πολύ μοναδική εμπειρία την οποία είμαστε ευγνώμονες για το Πρόνους που μας έφερε τη δυνατότητα να την υλοποιήσουμε. Λοιπόν, ονομάζομαι Γρηγόρης Τσιαδής, βρισκόμαστε στο Όσλο της Νορβηγίας και σήμερα είναι η τελευταία μέρα του project μας, των διμερών σχέσεων. Και θα ήθελα να πω ότι γενικότερα ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα και πρωτόγνωρη εμπειρία για μένα, γιατί ήρθαμε σε επαφή με οργανισμούς, ΜΚΟ και διάφορα κόμματα και οργανώσεις νέων, με τις οποίες είχαμε μεγάλη διάδραση. Τους κάναμε ερωτήσεις, μας ενημέρωσαν για το σύστημα της Νορβηγίας, για τις δημοκρατικές διαδικασίες, κάναμε συμβούλια νέων και γενικότερα υπήρχε ένα πολύ ωραίο κλίμα στις μεταξύ μας συζητήσεις. Και θα ήθελα να πω επίσης ότι μου έκανε μεγάλη εντύπωση το ότι τόσο νέα παιδιά μέσα στις οργανώσεις έχουν τόσο κατασταλαγμένες και αποκρισταλωμένες απόψεις και αυτό είναι απόρρια του εύστοχου και εύρυθμου παιδευτικού συστήματος της Νορβηγίας. Και ελπίζω να μεταφέρουμε με τον πιο εύληπτο και κατανοητό τρόπο όλες τις γνώσεις τις οποίες αποκτήσαμε και να τις μετουσιώσουμε σε επικοδομητικό διάλογο στη χώρα μας. Καλησπέρα, ονομάζομαι Τατιάνα Βέτα. Βρισκόμαστε εδώ πέρα στο Όσλο, όπως προαναφέρανε και τα υπόλοιπα παιδιά. Ήταν μια ανεπανάληπτη εμπειρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Προνούς, τα παιδιά το Πάνο και το Φώτη, οι οποίοι μπόρεσαν και μας ανοίξανε ένα νέο ορίζοντα, ένα νέο τρόπο σκέψης και είναι τόσο ενδιαφέρον να βλέπεις πώς μια κοινωνία και πώς η κοινότητα από μέσα παίρνει τέτοιες πρωτοβουλίες και μπορούν να αλλάξουν τόσο πολλά πράγματα χάρη σε αυτή την ομαδικότητα την οποία έχουν και το πώς το κράτος ακούει τους πολίτες της. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο να μεταφέρουμε όλες αυτές τις πληροφορίες. Μακάρι να συνεχιστεί αυτή η δράση, να πάμε και σε άλλες χώρες για να δούμε πώς μπορούμε κι εμείς να επηρεάσουμε σιγά σιγά πίσω την Ελλάδα και πώς τα πολιτικά μας μπορεί να είναι κάτι το οποίο μπορούμε να βοηθήσουμε και όχι απλά να είμαστε οι θεατές σε ένα έργο χωρίς να έχουμε καμία επιρροή.
Γεια σας, είμαι η Αρχίκα Γενότσου. Βρισκόμαστε στην τελευταία μέρα του προγράμματος της Προνούς μαζί με το Φώτη και τον Πάνο. Έχω να πω ότι ήταν ένα πρόγραμμα που μας προσέφερε μια εμπειρία ζωής, τόσο όσον αφορά το ταξίδι, όσον αφορά και τις σχέσεις, τόσο και από τις γνωριμίες που κάναμε με οργανισμούς ή ακόμα και με τις κομματικές τις παρατάξεις των νέων. Κερδίσαμε πάρα πολλές γνώσεις όσον αφορά το πώς λειτουργούν τα πράγματα, τόσο πολιτικά όσο και στην ένταξη των νέων στο πολιτικό κομμάτι, αλλά και στην διαβίωσή τους γενικά. Αποκομίσαμε πάρα πολλές πληροφορίες ώστε να τις μεταφέρουμε στην Ελλάδα και να αναπτύξουμε την κοινωνία μας με πιο ανοιχτές πεποιθήσεις, να εντάσσουμε στην κοινωνία όλες τις μειονότητες που δεν έχουν τέτοια προνόμια με την πλειοψηφία του πληθυσμού. Ελπίζω σε περισσότερες δράσεις τέτοιου είδους και περισσότερες εμπειρίες. Γεια σας, εγώ ονομάζομαι Παπαδοπούλου Νεκταρία. Σήμερα είναι η τελευταία μέρα αυτού του project και είμαι πολύ χαρούμενη που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να συμμετέχω. Ευχαριστώ πολύ την Προνούς γι' αυτό. Εμένα αυτό που μου έμεινε κυρίως από όλη τη συμμετοχή μου σε αυτό το project είναι το πόσο ευαισθητοποιημένοι είναι οι νέοι εδώ στην Νορβηγία στα κοινά και το πόσο σωστές απόψεις έχουν και το πόσο σωστά ενημερωμένοι είναι. Αυτό κινητοποιεί και εμένα την ίδια για να μάθω περισσότερα πράγματα για την κατάσταση στη δικιά μου χώρα, για να μπορώ και εγώ να έχω τόσο σωστές απόψεις και να μπορώ να συμμετέχω ενεργότερα σε τέτοιες συζητήσεις. Σίγουρα θα μεταφέρω στους δικούς μου όλη αυτή την εμπειρία και θα προσπαθήσω να τους μεταδώσω ό,τι έμαθα και ό,τι άκουσα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φώτης Ονούσης, συνειδητητής της Προνούς ΣΑΜΚΕ. Και εγώ είμαι ο Προβατάς Παναγιώτης, συνειδητητής μαζί με το Φώτη της Προνούς ΣΑΜΚΕ και είμαστε εδώ στο Όσλο. Είμαστε στο Όσλο της Νορβηγίας, είναι η τελευταία μέρα της πρώτης δράσης του project μας, που έχει να κάνει με τις διμερείς σχέσεις, δηλαδή να αναπτύξουμε κάποιες σχέσεις με έναν οργανισμό από την Νορβηγία. Ο συνεργάτης μας εδώ, ο κύριος Στούρλα, είναι χρόνια εκπαιδευτής, πολύ ενεργός πολίτης στα κοινά και ουσιαστικά ανέλαβε όλο το πρόγραμμα εδώ στην Νορβηγία με σκοπό να αναπτύξουμε τις διμερείς σχέσεις και να έρθουμε σε επαφή με διάφορους φορείς. Είτε είναι φορείς κοινωνίας των πολιτών, είτε νεολαίες κοινοβουλευτικών κομμάτων και να υπάρχει μια διάδραση και μια διαβούλευση με σκοπό να ανταλλάξουμε καλές πρακτικές. Το πρόγραμμα χρηματοδοτείται από το EA Grants με δωρήτριες χώρες στην Νορβηγία, την Ισλανδία και το Liechtenstein. Και στην Ελλάδα ουσιαστικά πραγματοποιείται μέσω του Solidarity Now και του Ιδρύματος Μποδοσάκη. Έχουμε πάρει αυτή τη χρηματοδότηση και βρισκόμαστε στο Όσλο για την πρώτη δράση, όπως είπα, και μετά θα ακολουθήσει η δεύτερη και η τρίτη στην Αθήνα και μετά μια πρακτική άσκηση για τους συμμετέχοντες. Αυτές τις μέρες μπορέσαμε να συναντήσουμε αρκετούς οργανισμούς, είτε φορείς όπως και φορείς πολιτικούς, κομματικούς, αλλά και εθελοντικούς, εκπαιδευτικούς που έδειξαν πώς λειτουργεί η δομή της κοινωνίας σε έναν βαθμό του νορβηγικού μοντέλου. Και έδωσε αρκετές ιδέες και εμείς πήραμε ίδιοι σαν μέλη του οργανισμού, ιδρυτές, αλλά και οι συμμετέχοντες μας που ήταν το πιο σημαντικό. Και μετά θα συνεχίσουμε να δούμε πώς οργανώνονται και οι οργανισμοί στην Ελλάδα με λίγο διαφορετικό πρόσημο και πώς μπορούμε μετά στη συνέχεια να σκεφτούμε νέες δράσεις που μπορεί να έχει μια θετική συνέχεια. Ελπίζουμε τουλάχιστον. Αυτό θα είναι και ο στόχος. Νομίζω το πρόγραμμα πήγε για τα καλά, ολοκληρώθηκε σωστά και θα συνεχίσουμε προς αυτό. Επόμενη στάση Αθήνα για να ολοκληρώσουμε τις δράσεις μας. Ποια είναι η δική σου γνώμη τώρα γι' αυτό? Ακριβώς. Εγώ προσωπικά είμαι πολύ ενθουσιασμένος, όχι τόσο για εμένα, για τον οργανισμό, όσο για το feedback που έχουμε πάρει από τα παιδιά, από τους participants. Είναι πραγματικά πολύ όμορφο να κάνεις εθελοντικά, γιατί εθελοντικά το κάνουμε της ουσίας. Μία δράση, έχουμε αρκετό διάστημα πριν την υλοποίηση της πρώτης φάσης του προγράμματος εδώ στην Νορβηγία. Δώσαμε πολύ effort με σκοπό αυτό πραγματικά έγινε. Αυτό πραγματικά θέλαμε. Οι participants να έρθουν εδώ πέρα, να γνωρίσουν νέα μοντέλα μάθησης και πώς οι δημοκρατικές αξίες λειτουργούν σε μια χώρα του Βορρά, στην Νορβηγία συγκεκριμένα, που η δημοκρατία
είναι στο καλύτερο επίπεδο, θα λέγαμε. Παρόλο που ιδρύθηκε και δημιουργήθηκε στην Ελλάδα, έχουμε έρθει σε μια χώρα του Βορρά για να δούμε το πραγματικό μοντέλο της δημοκρατίας. Κρατάμε από τις συζητήσεις που κάναμε, τις διαβουλεύσεις με διάφορους φορείς, το δυνατό πνεύμα και το πόσο ενεργοποιημένοι είναι οι νέοι. Όταν λέμε νέοι από παιδιά, πραγματικά από 12 ετών, είναι μέλη σε φορείς, σε διάφορους οργανισμούς, έχουν ενεργοποιηθεί και έχουν μια δυνατή φωνή και είναι όλοι ενωμένοι. Αυτό κρατάμε πάρα πολύ, είναι το πραγματικό feedback που παίρνουμε πίσω και ο σκοπός μας είναι να καταφέρουμε αυτές τις καλές πρακτικές, να τις φέρουμε πίσω στη χώρα μας και να δημιουργήσουμε το χώρο και το πεδίο με σκοπό μία μέρα να καταφέρει και η Ελλάδα να λειτουργεί σε αυτά τα πρότυπα. Γιατί αυτή είναι η πραγματική δημοκρατία, η συμμετοχή όλων των ανθρώπων και συγκεκριμένης νεολαίας, γιατί η νέα γενιά είναι το μέλλον μιας χώρας. Το πιο σημαντικό, το νορβηγικό μοντέλο βασίστηκε στο ελληνικό, το παλιότερο το ελληνικό, που αυτό σε έναν βαθμό δεν σημαίνει κάτι απαραίτητα, αλλά σαν λόγω ιστορίας θα πρέπει να βοηθήσουμε να βελτιώσουμε την εικόνα μας σαν Ελλάδα και να βελτιώσουμε και την εικόνα των νέων συγκεκριμένα. Στις λήψεις αποφάσεων, στις δημοκρατικές διαδικασίες. Είναι κάτι που πρέπει να κάνουμε ως νέοι και εμείς οι ίδιοι. Μόνο έτσι θα υπάρχει κάποιο μέλλον. Άρα συνεχίζουμε προς αυτό. Δεν θα μιλήσουμε με πολιτικούς όρους, θα πούμε ότι θα υποσχεθούμε κάτι, αλλά δεσμευόμαστε να δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό, με σκοπό μία μέρα οι νέοι σε αυτή τη χώρα να είναι πραγματικά ο πυρήνας των αποφάσεων και οι άνθρωποι οι οποίοι κινούν τα νήματα και έχουν πραγματικά φωνή μαζί με τους ανθρώπους που χαράσουν την πολιτική στη χώρα και συγκεκριμένα στο κομμάτι της νεολαίας, της εκπαίδευσης, με σκοπό μία μέρα να δημιουργήσουμε αυτό το πλαίσιο και αυτό το πρίσμα που κανένας δεν θα νιώθει εκτός και όλοι θα είναι ενσωματωμένοι και κάθε φωνή θα είναι μέσα στο κοινοβούλιο.